Πού βρίσκομαι, τι συμβαίνει, μπορεί κάποιος να με βοηθήσει? Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Θέλω να μάθω πού βρίσκομαι. Θες να πεις ότι δεν ξέρεις? Όχι, δεν έχω ιδέα. Μπορείς σε παρακαλώ να μου πεις? Θα μάθεις σύντομα. Τι εννοείς? Δεν ξέρεις πραγματικά τι συμβαίνει, έτσι? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πριν λίγο ήμουν πάνω στο γραφείο και τώρα είμαι εδώ κάτω. Κοίτα γύρω σου. Δεν είσαι το μόνο. Εγώ ήμουν ένας από τους πρώτους. Σου κάνει ησυχία, μη μιλάς. Τι θα συμβεί σε αυτούς που πήρε μαζί του? Κανείς δεν ξέρει. Το μόνο που ξέρω είναι ότι δεν θα ξαναγυρίσουν.